και εκείνος δεν την κάνει πράξη. Τότε φορτώνεσαι και εσύ μερίδιο από τις ημέρες. Βλέπεις η μοίρα, δεν μας έκανε εμάς αφέντες στο έργο. Αλλά εκείνους που μας Εκείνους, ναι. μαύρη ζωή που κάνουμε. Μαύρη μωρέ πικρή ζωή που κάνουμε. Μαύρη μωρέ πικρή ζωή που κάνουμε. Εμείς οι μαύροι κλέφτες, εμείς οι μαύροι κλέφτες, εμείς οι μαύροι κλέφτες, εμείς οι μαύροι κλέφτες. Τον Απόλλωνα όμως. Έχω πολλά παράπονα και όχι άδικα. Κάθεται επάνω στο χρυσό του το χρόνο και προφητεύει. Άλλοι λένε πως είναι μαντής, άλλοι λένε πως είναι σοφός, άλλοι λένε πως είναι θεραπευτής. Το αφεντικό μου βγήκε μέσα από το μαντίο του τρελαμένο. Έχει πάρει στο κατόπι και ακολουθεί ένα στραβό. Οξύμορο πράγμα ρε παιδί μου. Συνήθως εμείς που βλέπουμε δεν είμαστε εκείνοι που οδηγούμε τους τυφλούς. Αυτός έχει πάρει στο κατόπι ένα στραβό και ταλαιπωρεί και εμένα μαζί. Και κάθε φορά που το ρωτάω γιατί δεν μου απαντάει. Μιλιά! Να πούμε ένα τραγουδάκι τώρα. Μαύρη μωρέ πικρή ζωή που κάνουμε. Να πούμε ένα σουξέ. Σουξέ. Είναι ένα κουκί που μου λέγει κακιά. Γιουπικάκια, γιουπικάκια. Γιουπικάκια, γιουπικάκια. Γιουπικάκια, γιουπικάκια. Γιουπικάκια, γιουπικάκια. Τίνος είναι βρε γυναίκα τα παιδιά. Τίνος είναι βρε γυναίκα τα παιδιά. Το ένα μου φωνάζει yes, το άλλο μου φωνάζει να. Φωνάζει. Νάι! Σωμάκι! Να είναι παιδιά. Να είναι ελευθερία. Η Χούντα δεν τελείωσε το 73. Νάι! Είναι Γερμανός φασιστάς. Τάνο είναι Αμερικανός τσολιάς. Και το τρίτο είναι δικό μου και γαμώ το κέρατό μου και γαμώ, και γαμώ, και γαμώ, και γαμώ, και γαμώ. Τι γαμώ? Δεν τρώει. Τίνος είναι βρε γυναίκα τα παιδιά. Τίνος είναι βρε γυναίκα τα παιδιά. Το ένα μου φωνάζει yes. Άλλο μου φωνάζει Να είναι. Τίνος είναι βρε γυναίκα τα παιδιά. Πάλι τράχω, δεν τρώω. Τι κάνεις? Κολατσίζω. Πάλι κολατσίζεις. Αφεντικό. Εάν δεν μου πεις γιατί τόση ώρα έχουμε πάρει στο κατόπι τον γραφό. Θα συγκίνω στενός κοψές. Δεν πρόκειται να σταματήσω να διαμαρτύρομαι με τίποτα. Δεν μπορείς να με χτυπήσεις και το φοράω στεφάνι. Έτσι δεν μπορείς να με χτυπήσεις. Αν συνεχίσεις να με πρίζεις έτσι, στο βγάζω στο λεπτό και τις χιλιές σου. Χαζομάρες! Χαζομάρες! Εγώ δεν πρόκειται να σταματήσω εάν δεν μου πεις για ποιο λόγο έχουμε πάρει στο κατόπι αυτόν εδώ. Αφεντικό, εγώ για το δικό σου το καλό το λέω. Για το δικό σου το καλό. Εντάξει βρε, θα σου πω. Για τους δούλους με εσείς ο πιστότερος. Και ο πιο κλεφταράς. Είμαι! Ενώ εγώ που ήμουν ένας άντρας θεοσεβούμενος και δίκαιος έζεις άσχημα και με έφαγε φτώχεια. Ξέρω, αφεντικό, ξέρω. Άλλοι πλούτησαν. Οι πονηροί, οι ρήτορες, οι ιερόσιλοι και οι συκοφάνοι. Ξέρω, αφεντικό που ξέρω. Πήγα λοιπόν στο ναό να συμβουλευτώ το Θεό. Όχι για μένα, αλλά για το γιο μου το μονάκριβο. Αν πρέπει να αλλάξει, να γίνει πονηρός και πανούργος. Γιατί σε αυτή τη ζωή μάλλον αυτό είναι που συμφέρει. Και τι φωνή έβγαλε όλο αυτό στεφανωμένος ο φήμος, αφεντικό. Ο Θεός ήταν πολύ σαφής. Με διέταξε με
Και ποιον βρήκες πρώτο? Αυτόν εδώ! Δεν καταλαβαίνεις! Τι θέλει να σου πει ο Θεός, χαζέ! Μα σου λέει σαφέστατα ότι πρέπει να εκπαιδεύσεις το γιο σου στον τόπιο τρόπο! Και από πού το συμπεραίνεις εσύ αυτό? Μα είναι λίγο φαϊνότερο! Το συμφέρον του καθενός είναι να μην κάνει κανείς καλό σε κανέναν! Αυτό και ένας στεραβός θα μπορούσε να το καταλάβει! Να ρε! Δεν νομίζω ότι ο Χριστός εννοεί αυτό που λες! Κάτι άλλο πιο σημαντικό θέλει να μας πει! Και τι θέλει να μας πει? Αν αυτός μας πει ποιος είναι, που κρατάει σκούφια του. Τι ήρθε να κάνει εδώ μαζί μας? Τότε ίσως καταλάβουμε τι θέλει να πει η μαντεία του Απόλλωνα. Δεν είμαι κουφός, καβούς είμαι. Θα μιλήσεις ή θα αρχίσω να βαράω? Έλα λέγε, μίλα γρήγορα. Εγώ μπορεί και να σου πω, αλλά εσύ θα αρχίσεις να μην ξοκλές. Καταλαβαίνεις τώρα τι σοϊφής είναι τούτος εδώ, Αυτό το λέει σε σένα, όχι σε μένα. Γιατί είσαι απότομος και ταΐς. Κοίτα εμένα τώρα, Αν εκτιμάστε ότι είμαι ωφέλιμο ενός άντρα ευγενικού και δίκαιου, φίλε σε μένα. Θα μην ξοκλές, σου λέω, Είδου Ιδώνος, είδου και το πίδημα! Τι λες ρε, πάει για εδώ! Είδου να το πω, είδου το χρησμό στα παιδικό! Να τον ανεβάσω στο χείλος του κρεμού. Να τον σπρώξω και να φύγω. Αυτός θα κρεμοτσακιστεί και θα σπάσει και το σβέρτο του. Να χαθείς. Σπέβρε τα χέο. Θα μιλήσεις. Καλά θα μιλήσεις. Αλλά πολύ φοβάμαι όταν σας πω ποιος είμαι. Θα με εκμεταλλευτείτε άσχημα και δεν θα μ' αφήνετε. Να είμαστε λίγο. Αν το θελήσεις κι εσύ, θα σ' αφήσουμε. Βέβαια θα σ' αφήσουμε. Έλα σ' αφήνουμε. Από ό,τι βλέπω, θα πρέπει να εξομολογηθώ κάτι το οποίο είχα σκοπό να κρύψω. Είμαι ο Πλούτος. Εσύ καμάλα τον άνθρωπο. Είχες που καθεί τόση ώρα και δεν έλεγες τίποτα. Ενώ είσαι ο Πλούτος. Εσύ είσαι ο Πλούτος. Ναι. Και μου το σε κουρελιάρης. Όχι να μπορώ να δει και θέλει και ο Λιδέμονος μαζί. Είσαι στόμισες, είσαι όντως εκείνος. Ο Πλούτος. Ναι λοιπόν. Ο εκείνος. Ο αυτός, ο αυτότατος, αυτοπροσώπος. Εγώ που έρχεσαι εκεί σε τσιχάλια, εσύ σέγνεσαι σέγνης. Σέγνης. Από το Πατροκλή έρχομαι. Αυτός έχει να κάνει μπάνια από γέννηση μηνιού του. Και αυτό είναι κακό. Πώς το μάθεις, πώς κακό. Εξήγησέ το. Ο βίας μου το με τίμησε τους ανθρώπους. Εγώ όταν ήμουν νέος, τον απείλησα θα πήρω μόνο στους κόσμιους, τους τίμιους και τους δίκαιους. Και αυτός έκανε καβό να μην ξεχωρίζω κανέναν από αυτούς. Τόσο πολύ φθονεί τους καλούς. Ναι, αλλά οι καλοί και οι δίκαιοι τον τιμάνε. Βέβαια, οι καλοί και οι δίκαιοι τον τιμάνε. Οι καλοί και οι δίκαιοι τον τιμάνε. Ομολογώ πως ναι. Οπότε, αν αρχίσεις να βλέπεις αποφεύγεις τους πονηρούς. Θα αποφεύγεις τους πονηρούς. Θα αποφεύγεις τους πονηρούς.
καλούς και τους δίκαιους, Προς τους καλούς και τους δίκαιους, Προς τους καλούς και τους δίκαιους, Φυσικά. Αν και έχω πάρα πολλά χρόνια να δω κανέναν από αυτούς. Μη στεναχωριέσαι, μη στεναχωριέσαι καθόλου. Και εγώ που βλέπω, έχω πολύ καιρό να δω κανέναν από αυτούς. Κι εγώ. Κι εγώ. Εγώ. Αφήστε με τώρα. Εγώ τα δικά μου σας τα είπα. Καλά το έλεγα εγώ, θα με εκμεταλλεύετε άσχημα και δεν θα με αφήνετε που να οφείλω. Σε κλιπαρώ. Όσο και να ψάξεις, καλύτερο άντρα από μένα δεν θα βρει. Ούτε και από μένα θα βρεις. Ούτε κι από μένα. Ούτε κι από μένα. Καλά τα ίδια λένε όλοι. Μόλις μ' αρπάξουν και γίνουν πλούσιοι τότε, η μοθυρία τους δεν έχει τέλος. Μα δεν είμαστε όλοι κακοί. Έλα τώρα, δεν είμαστε όλοι κακοί. Δεν είμαστε και όλοι κακοί. Άπαξ άπαλες τα δίκα ύστερα. Μα, άντε να πούμε. Θα σε πείσω εγώ ότι η δύναμή σου είναι μεγαλύτερη από όλους.